Εδώ κυρίες και κύριοι βλέπουμε το σιδηρόκαστρο. Εδώ ο Greek Zero Boy. Αυτή τη στιγμή κάτσε να σας δείξω και την ώρα. 7 παρά 10. Τώρα είμαστε μπροστά πάνω από ένα βουνό. Πω, πολύ φοβερό. Κοιτάξτε. Τίποτα δεν φαίνεται. Είμαστε μπροστά στον εθνικό σιδηροκάστρο. Εμένα δεν με βλέπετε, θα με δείτε τώρα. Διαμαγεία, ξαναεμφανίστηκα. Τώρα θα ξαναεμφανιστώ. Είδατε. Κοιτάξτε εδώ. Εθνικό σιδηροκάστρο. Δεν μου αρέσει καθόλου. Τι Παναθηναϊκός, Βάζελη, Κολοβάζελη, ό,τι να είναι. Σιδηρόκαστρο, κυρίες και κύριοι, σιδηρόκαστρο. Κοιτάξτε. Καλά τώρα νύχτα, είναι τίποτα δεν βλέπετε. Μόνο αμάξι περνάω. Πήγατε που λέει τώρα στο Energy, ό,τι να είναι υπολογιστές. Για το κουτό. Ό,τι να είναι. Ό,τι... Εδώ με βλέπετε πάλι κυρίες και κύριοι. Τώρα, Σάββατο σήμερα, Κυριακή, αύριο. Τι λέτε κυρίες και κύριοι αύριο, την Κυριακή, τι θα γίνει. Κάνα φοβερό πράγμα. Ούτε να το σκέφτομαι. Αύριο Κυριακή πάλι θα ξυπνήσουμε. Πρωί. Τίποτα δεν φαίνεται. Το ξέρω. Κοιτάξτε εδώ. Σιγά μην πάει κανείς στο ποτάμι. Πράγμα όμως τα μουσάκια. Ωραία, Πάμε τώρα μπροστά δρόμο για το εξή. Πιο κάτω στους υπολογιστές. Εδώ απέναντι βλέπουμε το καινούργιο ίντερνετ που δεν έχει όνομα. No name. Είχε και εσένα στο αμάξι. Εδώ βλέπουμε τη γέφυρα. Εδώ βλέπουμε διάφορα σπιτάκια. Εδώ με βλέπουμε πάλι ωραία, Κοιτάξτε με. Κοιτάξτε εδώ σιδηρόκαστρο. Σιγά του σιδηρόκαστρο. Σας αποχαιρετίζουμε φίλοι. Αύριο συνεχίζεται αυτό το βίντεο. Όχι αύριο μάλλον, μεθαύριο. Όχι μεθαύριο, παραμεθαύριο. Ούτε παραμεθαύριο, δεν ξέρω πότε μπορεί να μην υπάρξει. Άντε, γεια σας.